κάμερα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα φωτιστικό. Το οποίο είναι φτιαγμένο από δύο στοιχεία. Από αυτό εδώ, ένα προϊόν από την ιστορία, και αυτό εδώ, το οποίο είναι μία σελίδα διπλωμένη και συλλάμπα. Και η οποία, εντάξει, κανονικά υποτίθεται ότι ανάβει. Είναι σαν μια χειρονομία. Το ένα μπαίνει μέσα επάνω στο άλλο. Αλλά κυρίως είναι μια έννοια και τεχνολογίας, αλλά και τεχνικής, αλλά και μιας παλιάς έννοιας και μιας καινούριας και μιας συναρμογής δύο στοιχείων που συνδέεται το ένα με το άλλο. Ο Φάνης λέει ότι δεν χρειάζεται να κόψω το χερούλι, εμένα μου φαίνεται ότι πρέπει να φύγει το χερούλι αυτό εδώ. Ποια είναι η αξία του? Η αξία του είναι εάν αφήνει στο χρήστη την έννοια, της σύνδεσης των ενιών. Την εργασία τη μία, την εργασία την άλλη, και αυτές οι δύο οι εργασίες, αυτές οι δύο κοινωνιακές δράσεις, κατά άλλη ανάγνωση, συνθέτουν μία τρίτη, που είναι αυτή που βλέπουμε σαν σύνθεση τελική. Σε τελική φόρμα παραγωγής, κανονικά θα είναι έτσι τοποθετημένο. Αυτό είναι το αντικείμενο. Παράδοξο ακριβώς για να φαίνεται η σχέση της σύνθεσης δύο ενιών. Αυτό είναι. Και εδώ επάνω μπορεί να γράφει και όλα πράγματα, γιατί είναι μία σελίδα κατά τα άλλα. Μπορεί να χρησιμοποιήσει, ας πούμε, τη τεχνολογία του υπολογιστή. Υπάρχει ένα λάθος, ένα πράγμα περί φλιαρίας, ας πούμε. Αν πηγαίνει καλά αυτή η έννοια της κούπας ή αν χρειάζεται κάτι άλλο, και αν αυτή η υπερβολή τώρα της κίνησης εδώ, επίσης αν αυτό εδώ πάει καλά, δηλαδή μήπως χρειάζεται κάτι πιο ορθό, δηλαδή χρειάζεται κάτι τέτοιο, ας πούμε. Και έτσι ακόμα μπορεί να στηθεί εδώ. Γιατί το πρόβλημα του αντικειμένου ή το πρόβλημα που λέγαμε και πιο πριν εδώ, το πρόβλημα του αντικειμένου πώς αξιολογείται, το αντικείμενο πώς αξιολογείται, η αξία του πώς βγαίνει, εάν αυτό το οποίο παίρνει ένα στα χέρια του, βλέπει και χρησιμοποιεί, παράγει ένα πιο ελεύθερο υποκείμενο. Παράγει ένα υποκείμενο, δηλαδή αυτό εδώ, χρησιμοποιώντας το, επιτρέπει σε αυτόν που το χρησιμοποιεί να μπει στη διαδικασία και να παράγει ένα ισχυρότερο και νεότερο από αυτό αντικείμενο. Ενδιαφέρον έργο στο πολιτισμό μας είναι αυτό το έργο που ανοίγει νεότερους δρόμους σε άλλους. Φλίαρο είναι όταν λέει περισσότερα από αυτά που χρειάζεται και μας μπερδεύει. Σε αυτό το σημείο είμαι τώρα, δεν ξέρω, πρέπει να οριμάσει λίγο σαν ιδέα.